Είμαι ο Δημήτρης Αβραμόπουλος, είμαι 30 ετών και μένω στο Περιστέρι. Είμαι επαγγελματίας τραγουδιστής εδώ και 13 χρόνια, έχοντας στον ηγετικό μου σπουδαίες συνεργασίες με σπουδαίους καλλιτέχνες. Μία από αυτές τις συνεργασίες την οποία βιώνω μέχρι και τώρα είναι αυτή με τον Γιάννη Πλούταρχο, όπου τον αγαπάω πάρα πολύ και τον ευχαριστώ για την στήριξή του και την αγάπη του. Τι θα μας πει σήμερα? Έχω επιλέξει 2 κομμάτια, το Ξύπνησα 5 το πρωί του Αντώνη Βαρδί και το Δεν έχω πια δικαίωμα του Γιάννη Βαρδί. Το Ξύπνησα 5 το πρωί, είσαι σίγουρος? Γιατί ίσως είναι λίγο παγίδα. Θα κάνω το καλύτερο δυνατόν. Όταν τραγουδάω, το μεγαλύτερο βάρος το δίνω στην ερμηνεία. Προσπαθώ να γίνω μέρος του κάθε κομματιού, να γίνω ηθοποιός της ιστορίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ρε φίλε. Μπράβο ρε Αυτό Δημήτρη. ήτανε. Σε παγίδα δεν έπεσε. Σε καμιά παγίδα το έπεισε με δικό σου τρόπο και Κλέβεις εκκλησία, εντάξει. είναι τόσο ωραία αυτά τα χρώματα. Είναι τόσο ωραία αυτές οι φωνές που έχουν έτσι τσιγκάνικες καταβολές. Τρελαίνομαι, αρρωσταίνομαι. Δηλαδή... Τώρα είδα και το χρώμα των ματιών σου, γιατί στη διάρκεια των 2 τραγουδιών τα άκλεισες και τα ψιλοάνοιξες. Ξέρεις, επειδή όπως καταλαβαίνεις από τον ενθουσιασμό μας θα βρεθείς τελικά μπροστά στον τοίχο του Rising Star, γιατί σου αξίζει να βρεθείς και θα σε βλέπουν από το σπίτι. Άνοιγε και κανένα ματάκι, δεν είναι κακό. Την ώρα που θα τραγουδάω μπροστά στον τοίχο, θα κλείσω τα μάτια μου έτσι ώστε να δώσω το 1000% του εαυτού μου για να καταφέρω να πείσω τον κόσμο να σηκωθεί αυτός ο τοίχος. Στο όνειρό μου με ρώτησες τι είναι αυτό που φοβάμαι. Αν ποτέ μας χωρίσουμε, πού θα ζεις και πού θα με. Και έτσι απλά σου απάντησα, δεν φοβάμαι για μένα. Ξέρω θα είναι το τέλος μου αν θα χάσω εσένα. Για σένα φοβάμαι πολύ, μοναξιά να μην νιώσεις και δεν είμαι εκεί. Δεν με νοιάζει για μένα τι μπορεί να συμβεί, μα φοβάμαι πως άλλος κανείς δεν μπορεί να σε χάνει και μόνο για σένα να ζει. Με ρώτησες τι είναι αυτό που θυμάμαι από εκείνα που ζήσαμε, αν για κάτι λυπάμαι. Και έτσι απλά σου απάντησα, νιώθω μόνο αγάπη. Δεν λυπάμαι για τίποτα, μα φοβάμαι για κάτι. Για σένα φοβάμαι πολύ, μοναξιά να μην νιώσεις και δεν είμαι εκεί. Δεν με νοιάζει για μένα τι μπορεί να συμβεί, μα φοβάμαι πως άλλος κανείς δεν μπορεί να σε κάνει και μόνο για σένα να ζει. Μπράβο ρε Δημήτρη Αβραμόπουλε. 92% Δημήτρη. Συγχαρητήρια Δημήτρη. Έτσι που είσαι Δημήτρη. Έχεις καμιά σχέση με τον Αβραμόπουλο τον πολιτικό? Βάλτε το Από ό,τι ξέρω μακρινή συγγένεια, αλλά δεν γνωριζόμαστε. Και εδώ ο αδερφός που είναι που έκλαιγε? Πού είναι ο αδερφός του?
Είδες Κοζαμά, άντρας και έκλαιγε. Συγκινήθηκες? Ένα χειροκρότημα γι' αυτό, ρε παιδί. Ένα χειροκρότημα για τον αδερφό του Δημήτρη. Πώς το λένε τον αδερφό? Νάσος Βέξης. Μπράβο, μια χαρά. Σας ακούω, κύριε και κυρία μου. Μάλιστα. Πολύ καλή φωνή, πάρα πολύ ωραία γυρίσματα, επαγγελματίας, φαίνεται σε όλα. Ένα πράγμα θέλω μόνο λίγο να προσέξεις για να μην αδικήσεις τον εαυτό σου. Μην πατάς τόσο πολύ πάνω στον Νίκο Βέρτη. Είσαι εξαιρετικός, γιατί αυτά που κάνεις και αυτά που κάνει και ο Νίκος Βέρτης είναι αρκετά, ξέρεις, δύσκολα. Έχεις την ευκολία να τα κάνεις και από ό,τι θυμάμαι όταν σε ακούσαμε τότε ήσουν κάτι άλλο. Σήμερα ακούμπησες αρκετά. Δεν θα σταθούμε σε αυτό. Ήσουν εξαιρετικός και καταπληκτικός και καταπληκτικότατος. Φοβερός. Του μοιάζει και λίγο κιόλας. Αν ξέρεις το μουσάκι το μουσάκι. Όχι. Πιο πολύ σε σένα μοιάζει έτσι όπως είναι. Το ντύσιμο είναι. Αμάντρε Άντωνη, με έχεις φάει σήμερα. Όχι, μα ωραίο το ντύσιμο. Είναι Βέρτης με ντύσιμο Λιάγκα. Αυτό είναι. Γιατί και ο Βέρτης μια χαρά ντύνεται. Και ο Κώστας έτσι είναι ντυμένο σήμερα. Και ο Βέρτης μια χαρά. Λέω είναι Βέρτης εδώ με ντύσιμο Λιάγκα. Αυτό είπα. 2 σε 1. Οκ. Dimension. Τέλειος. Ήταν και η επιθυμία της κυρίας Δέσποινας και του Χρήστου. Τι? Στα pre-auditions που είχαν πει να πω Βέρτη. Και έτσι σήμερα το καταφέραμε. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό. Σε καλό σου βγήκε. Λέγε Αντώνη. Τίποτα. Μπράβο. Είσαι πραγματικά ένας έτοιμος τραγουδιστής. Το μόνο που σου λείπει είναι δισκογραφία και κάποια καλά τραγούδια. Μακάρι να βρεθούν στον δρόμο σου. Μακάρι να βρεθεί στον δρόμο τους. Από εκεί και πέρα, μακάρι από εδώ πέρα κάθε σου εμφάνιση να σηκώνεις τον τοίχο και να φτάσεις μέχρι το τελικό. Μπράβο. Έλα Χρήστο. Δημήτρης Αβραμόπουλος. Νομίζω ότι το όνομά σου είναι έτοιμο να κάνει μια δεύτερη καριέρα τώρα. Είσαι πραγματικά από τους παίχτες που θεωρώ ότι έχουν μέλλον μετά από αυτό το παιχνίδι. Θα δουλέψεις πάρα πολύ και αυτό που σου λείπει, όπως είπε ο Αντώνης, είναι απλά τα τραγούδια. Να πεις καλά τραγούδια, να κάνεις σωστές επιλογές, να χτίσεις ακόμα περισσότερο την προσωπικότητά σου και να τη βγάλεις προς τα έξω, γιατί ως τραγουδιστής είσαι πραγματικά άρτιος. Και τα γυρίσματά σου υπέροχα, η χρειά σου φοβερή. Αυτό τώρα, η εμπειρία σου με το μαγαζί είναι κάτι το οποίο φαίνεται πολλές φορές και καλά και άσχημα, αλλά αυτό νομίζω θα φύγει σιγά σιγά, θα είναι... Έχεις και το αδερφάκι έτοιμο να είναι δίπλα στο, θα γίνεις μεγάλη φίρμα να είναι να ελέγχει όλα τα πάντα, έτσι, ναι. Και τον ευχαριστώ πάρα πολύ και ένα θερμό χειροκρότημα για τον Νάσο, γιατί είναι δίπλα μου σε όλα. Μπράβο ρε ο Νάσος. Έλα Κώστα. Δημήτρη, είσαι επαγγελματίας και είναι ολοφάνερο. Αυτό βέβαια δεν σημαίνει ότι έχεις φτάσει στο τέλος. Αυτό πρέπει να σε κουρδίσει για περισσότερη δουλειά. Αυτό είναι κάτι που θα το κάνεις όσα χρόνια ασχολήθηκες με το τραγούδι, θα δουλεύεις για να γίνεσαι καλύτερος. Πάντως, εντάξει, είναι ολοφάνερο ότι έχουμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο που έχει. Ναι, θέλει να πει κάτι. Θα ήθελα να πω και να μεταφέρω στους υπόλοιπους διαγωνιζόμενους και σε όλους τους οποίους ασχολούνται με το τραγούδι και πάνε να ασχοληθούν, ότι ποτέ δεν επαναπαυόμαστε. Πάντα μελετάμε και πάντα δουλεύουμε. Έτσι. Πάντα δουλεύουμε. Λοιπόν, μια χαρά τα πήγε ο Δημήτρης. Ένα μεγάλο χειροκρότημα στον Δημήτρη Αβραμόπουλο. Να είσαι καλά, Δημήτρη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Χρόνια πολλά. Θα τα ξαναπούμε.